είναι πιο σημαντικό σε ποιον τομέα να επενδυθεί το χρηματικό ποσό των 1 εκατομμύριου στην Κύπρο? Αρχικά για έναν ποσό το οποίο θεωρητικά με τα άλλα τεράστια ποσά που δαπανούνται στη χώρα μας, πρέπει να λάβουν υπόψη ότι ποιοι θα υποφεληθούν που το ποσό, οπότε ποιοι θα υποφεληθούν φαντάζομαι πρέπει να είναι και οι πολίτες και οι πολίτες πρέπει να έχουν και την άποψη, τη συμμετοχή ή τη διαβούλευση, να το πούμε, με το κράτος. Άρα το κράτος πρέπει να σε ακούσει τις ανάγκες των πολιτών του, οι οποίοι είναι ενεργοί δράστες του τόπου τους, να σε ακούσει τις ανάγκες τους. Θεωρούμε ότι είναι πολύ σημαντικό οι χώροι όπου ο κόσμος να ξεκουραστεί τα Σαββατοκυριακά τις καθημερινές του να είναι προσβάσιμος και για άτομα αμαία, για άτομα με τις οικογένειες τους, άτομα που είναι μόνα τους, άτομα που δεν έχουν την οικονομική ευχέρεια να έχουν το αυτοκίνητο τους ή οποιοδήποτε μέσο, να είναι πλατείες, χώρος πρασίνων, μπορεί ο κόσμος με ένα επιβαρημένο πρόγραμμα της δουλειάς του να μπορεί να ξεκουραστεί. Οπότε θεωρώ οι χώροι πρασίνου, πάρκα ή διαδραστικοί χώροι, να μπορεί ο άλλος να απολαύσει έναν καφέ, μια τροχιά, έναν περπάτημα που να μην φοβάται να κυκλοφορήσει, να βγει από το σπίτι του. Παράλληλα, πολλά σημαντικό, όπως βλέπουμε εδώ, πολλά στίκερ, ο κόσμος έχει βάλει αρκετά μεγάλα ποσά σε τόπους που αφορά την υγεία, κέντρα, νοσοκομεία. Φαντάζομαι ότι είχαμε μια εμπειρία, έναν περιστατικό, μπορούμε να πάμε στις πρώτες βοήθειες και περιμέναμε αρκετό χρόνο. Είναι ένας πολλά σημαντικός τομέας που πρέπει να επενδυθούν τα λεφτά για να νιώθει και ο κόσμος άνετα και να μην φοβάται να μιλήσει για το πρόβλημα του ή ακόμη να κάνει χρήση σε τούτα τα κέντρα. Θεωρείς ότι η Κύπρος έχει κάνει κάποια θετικά βήματα μέχρι στιγμής σε σύγκριση με πιο προηγούμενες περιόδους? Βλέπουμε ότι επενδύονται πολλά σε ιδιωτικά κέντρα, είτε κάποια νοσοκομεία, είτε νοσηλευτήρια, είτε κέντρα αποκατάστασης. Να ήταν καλά να δούμε παραπάνω των κρατικών παράγοντα πιο ενεργών. Δηλαδή βλέπουμε τα γενικά νοσοκομεία που χρήζουν αναβάθμιση είτε σε υπηρεσίες, είτε σε προσωπικό, είτε σε εξαρτήματα, σε διάφορα μηχανήματα που να μπορούν σε πιο λίγο χρόνο και παραπάνω άνεση ο κόσμος να φεύγει ικανοποιημένος και να μην ταλαιπωρείται. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι ζούμε σε μια εποχή όπου η τεχνολογία τρέχει με πάρα πολλούς γοργούς ρυθμούς, οπότε πρέπει να καταφέρουμε να εξοπλιστούμε σαν κράτος. Βλέπουμε τώρα κάποιες καινούργιες στάσεις λεωφορείων, θα μπορούσαν να ήταν full ενημερωμένες, είτε με σκίαση είτε με τεχνολογία, να έχει κάποιους χώρους εξαερισμούς, κάποιους χώρους που πήγες να έχουν και το κλιματιστικό του. Βλέπουμε ότι γίνεται αρκετή χρήση, ανόοι ντόπιους και μετανάστες οι οποίοι αναγκάζουν να χρησιμοποιήσουν τα μέσα. Ήταν κολόνος παρέχουμε την άνεση για να μπορούν να μεταβούν στις δουλειές τους. Οπότε ένα digitalization για όλον τον κόσμο που να το παρέχει ο Δήμος τώρα είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Και σίγουρα η ανάπτυξη του πρασίνου στις πόλεις μας, φαντάζομαι, επειδή από το να πάει από τη στάση Α στη στάση Β σε τόσες τις καιρικές συνθήκες που έχουμε στην Κύπρο είναι πάρα πολύ δύσκολες. Πολλά καλή πάσα που μου έδωσες. Βλέπουμε ότι και λαμβάνοντας υπόψη ότι ζούμε στην Κύπρο, όπου οι θερμοκρασίες με το χρόνο αυξάνονται και γίνονται και πιο ραγδαίες και απότομες. Βλέπουμε ότι για να γίνει χρήση του ποδηλάτου πρέπει να επιλέξεις μια ώρα η οποία προσφέρεται, δηλαδή είναι δροσιά. Ενώ βλέπουν ότι απουσιάζουν που κύριους δρόμους ή συνδετικούς δρόμους λεωφόρους που να πάει στο κέντρο, λείπονται χώρος πρασίνου, λείπονται δέντρα τα οποία τα βλέπουμε να υπάρχουν στο εξωτερικό, όπου γνωρίζουμε ότι παρόλο που ότι είναι ζεστή κάτω από τη σκιά, είναι πολλά πιο δροσερό το περιβάλλον, όπου κάποιος μπορούσε να χρησιμοποιήσει το ποδήλατο του και να μην νιώσει τόσο πολλά τη δυσφορία, τη ζέστη των καιρικών συνθηκών για να πάει ένετα στη δουλειά του χωρίς κάποιο πρόβλημα. Οπότε θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό να επενδυθούν στην ανάπλαση των δρομών, να δώσουν πρόσβαση στον πολίτη, πρόσβαση στο ποδήλατο, πρόσβαση στα μέσα μαζικής χρήσης,
όπως είναι τα λεωφορεία, για να μην αναγκάζεται ο κόσμος να χρησιμοποιεί τόσο πολλά το ιδιωτικό του όχημα, να μην προκαλείται κυκλοφοριακή συμφόρηση, χάος στους δρόμους, νεύρα πριν και μετά τη δουλειά. Και σίγουρα θεωρώ μέσα από τη συζήτηση που κάνουμε ότι ο Κύπριος όταν βγει εκτός Κύπρου περπάτα πάρα πολλά και αρέσκει του να περπάτα. Απλά νομίζω πρέπει να δοθούν οι κατάλληλες συνθήκες και στην Κύπρο να χρησιμοποιεί περισσότερο το δημόσιο χώρο, το να περπατά, να χρησιμοποιεί λιγότερο το αυτοκίνητο. Οπότε δεν είναι μόνο θέμα νοοτροπίας, θεωρώ, επειδή ο Κύπριος όταν ταξιδεύει περπατά. Συμφωνώ πολλά στον που πες και όλοι όσοι είπαμε εντάξει ερχόμαστε πίσω ενθουσιασμένοι και θέλουμε να εφαρμόσουμε τούτα που βλέπουμε, τούτα που κάνουμε ακόμα στη χώρα που ταξιδεύουμε. Θεωρώ ότι είναι και ένα κομμάτι της νοοτροπίας. Θεωρούμε ότι λίγο ντροπή για τα δεδομένα μας εμάς να πάμε να κάτσουμε έξω στο γρασί, έξω στο πάρκο, αλλά βλέπουμε ότι άτομα που είτε σπουδάσαμε στο εξωτερικό είτε ταξιδέψαμε να κάτσουμε στην πλατεία να απολαύσουμε έναν όμορφο κτίριο, έναν ωραίο πάρκο, ένα ωραίο συντριβάνι που πάνω από τον ποταμό. Ερχόμαστε εμείς στην Κύπρο και νιώθουμε ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τα πράγματα, ντρεπόμαστε, είναι για μας. Θεωρούμε ότι να το κάνουμε το πράγμα είναι το τελευταίο πράγμα που μπορείς να κάνεις, οπότε να προτιμήσουμε να πάμε σε έναν χώρο όπου να απολαύσουμε κάτι άλλο, έναν ωραίο καφέ που ταυτόχρονα μπορείς να τον απολαύσεις και πάνω στο γρασίδι σου, σε έναν χώρο πρασίνου, σε έναν σκιαδερό χώρο με την παρέα σου που είναι και πιο οικονομικά και να το απολαύσεις και να δημιουργήσεις κάτι διαφορετικό με την παρέα σου. Οπότε αν τα όμορφα που συναντούμε στο εξωτερικό και θέλουμε να έρθουμε στην Κύπρο, είναι καλά να φέρουμε και τις εμπειρίες μας μαζί, την τεχνογνωσία μας που κάποιος μπορεί να σπουδάσει σε μια σπουδή η οποία του παρέχει την τεχνογνωσία, τις ιδέες. Οπότε θεωρώ πολύ σημαντικό τις γνώσεις μας να τις μετουσιώνουμε σε πράξεις, είτε ανόη εμείς ήδη, να μιλήσουμε με τους κατάλληλους φορείς υπηρεσίες για να αφουγκραστούμε τους προβληματισμούς μας, για να γίνουν οι ιδέες, οι απόψεις μας, πράξεις για το κοινό καλό του τόπου. Ίσως με ανοιχτές διαβουλεύσεις ή... Ναι, την ενεργή συμμετοχή, μια πιο άμεση συμμετοχή του κόσμου με τους πολιτικούς υπεύθυνους σε όλα τα πόστα. Θέλω να έχει μια πιο επικοινωνία, μια πιο ανθρώπινη προσέγγιση, αλληλεπίδραση και αφουγκρασμός των προβλημάτων, των ανησυχιών, των αναγκών των πολιτών στο τι βιώνει καθημερινά.